Καλησπέρα φίλες και φίλοι του alphasports.tv. Είμαστε εδώ με τον νέο προπονητή του ΑΠΟΕΛ, τον κύριο Γιώργο Βόβορα. Κύριε Γιώργο, καλησπέρα, καλώς ορίσατε στο alphasports.tv και στην Κύπρο γενικότερα. Ευχαριστώ πολύ. Πώς πήρατε την απόφαση να κατεβείτε στο νησί μας για να προπονήσετε τον ΑΠΟΕΛ? Είχα μια πάρα πολύ καλή προσέγγιση από τους δύο ανθρώπους που είναι πάρα πολύ κοντά στην ομάδα, τον κύριο Βαριάνο και τον κύριο Κωνσταντινίδη, όπου μου αναλύσανε γενικά το πλάνο του ΑΠΟΕΛ, τι σκέφτονται για την ομάδα. Τους είπα και εγώ τις δικές μου σκέψεις και είδα μια ομάδα που είναι πάρα πολύ οργανωμένη. Είδα και κάποια παιχνίδια και ότι μια ομάδα που διαθέτει ρόστερ και πάντα στοχεύει πάρα πολύ ψηλά στο κυπριακό μπάσκετ. Μια ιστορική ομάδα και για μένα θεωρώ είναι μια πολύ σημαντικό βήμα για την καριέρα μου να αναλάβω μια ομάδα με αυτούς τους στόχους και να προσπαθήσουμε να φτάσουμε στην κορυφή την ομάδα. Όταν έγινε η πρώτη επαφή του ΑΠΟΕΛ μαζί σας, υπήρξε κάποιο άτομο που επικοινωνήσετε μαζί του ώστε να πάρετε περισσότερες πληροφορίες για την Κύπρο και γενικότερα για το πρωτάθλημα και για τον ΑΠΟΕΛ? Κοιτάξτε, νομίζω πλέον, όχι πλέον ισχύει, η Ελλάδα και η Κύπρο είναι πολύ κοντά, πάρα πολλοί παίχτες έχουν έρθει. Πλέον τα σύνορα του ευρωπαϊκού μπάσκετ, όχι μόνο στην Ελλάδα, έχουν ανοιχτά. Μπορεί να μάθει πληροφορίες από εδώ. Μίλησα με κάποιους ανθρώπους και με κάποιους προπονητές που έχουν περάσει και ήταν εδώ Έλληνες και με κάποιους παίχτες. Με το Bix είχα κάποια συνεργασία στο παρελθόν και είχαμε κάποια επαφή και όλοι μου είπαν τα καλύτερα από θέμα οργάνωσης, ότι το κυπριακό μπάσκετ και αυτό είναι το πιο σημαντικό, κάνει βήματα προόδου και νομίζω είναι πολύ σημαντικό ότι παίζει στην FIBA Europe στο πρωτάθλημα και είναι μεγάλη επιτυχία και για το μπάσκετ ότι προχώρησε και η ΑΕΚ. Και αυτό νομίζω είναι κάνει βήματα προόδου το κυπριακό μπάσκετ σιγά σιγά να προσεγγίσει και καλύτερους παίκτες, να ακουστεί στην Ευρώπη και αυτό μόνο θετικό μπορεί να είναι για το κυπριακό μπάσκετ. Ο ΑΠΟΕΛ φέτος δεν έχει ξεκινήσει καλά, είναι η αλήθεια, και αυτό οδήγησε στην αλλαγή του προκατόχου στον κύριο Γιανναρά. Μάλιστα έγινε η τέταρτη ομάδα φέτος στο πρωτάθλημά μας από τις 8, δηλαδή οι μισές ομάδες πριν κλείσει η τρίτη αγωνιστική είχαν αλλάξει προπονητή. Σας αγχώνει λίγο αυτή η κατάσταση, αυτή η ευκολία της αλλαγής προπονητή? Κοιτάξτε, νομίζω αυτή είναι η μοίρα του προπονητή γενικά, όχι μόνο στην Κύπρο. Γενικά, άμα δεν φέρνεις καλά αποτελέσματα, δυστυχώς δεν υπάρχει πολλές φορές η υπομονή για να ανατρέψει κάποια αποτελέσματα. Αλλά αυτή είναι η δουλειά μας. Όποιος δεν αντέχει την πίεση και δεν μπορεί να αντέξει την πίεση μιας μεγάλης ομάδας ή κάποια επιτυχία αποτελέσματα, δυστυχώς προχωράει στον επόμενο. Εγώ ήρθα να δουλέψω. Πιστεύω πολύ και μέσα από τη δουλειά που κάνουμε και δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά στο γήπεδο, ότι η ομάδα θα δείξει πολύ καλό πρόσωπο, θα βελτιώνεται συνέχεια και δεν έχω κάτι να πω. Τι έχετε δει στην ομάδα μέχρι τώρα? Εντάξει, κατανοώ ότι είστε λίγο καιρό, είστε 2 εβδομάδες περίπου χοντρικά στην ομάδα. Τι θεωρείτε ότι πρέπει να αλλάξει όμως άμεσα ώστε να επιστρέψει ο ΑΠΟΕΛ στις επιτυχίες? Κοιτάξτε, σίγουρα θέλω να περάσουμε κάποια στοιχεία της φιλοσοφίας, αυτό που σκέφτομαι εγώ από τον τρόπο που θα παίξουμε μπάσκετ. Έχω δει παιδιά που οι αθλητές έχουν όρεξη για δουλειά, δουλεύουν πάρα πολύ καλά μέσα στο γήπεδο, δεν έχω κανένα παράπονο, έχουμε καλό κλίμα μέσα στα αποδυτήρια και αυτό είναι το πιο σημαντικό για να μπορεί να χτίσει μια ομάδα. Και θεωρώ παιχνίδι με παιχνίδι, κοιτάμε τώρα το παιχνίδι της Παρασκευής, να επανέλθουμε ξανά στα επιτυχία αποτελέσματα και μέσα από τη δουλειά είμαι σίγουρος ότι αυτή η ομάδα έχει το ταλέντο και μπορεί να φτάσει στην κορυφή, γιατί αυτό θέλουμε. Πιστεύετε ότι θα χρειαστούν κάποιες αλλαγές στο ρόστερ, το υπάρχον ρόστερ? Για παράδειγμα, ένα θέμα που έχουμε εντοπίσει εμείς ως δημοσιογράφοι που παρακολουθούμε τον ΑΠΟΕΛ, θεωρούμε ότι έχει πρόβλημα στη θέση του σέντερ, καθώς έχει μόνο τον Τέρνερ εκεί. Δεν υπάρχει κάποιος άλλος να τον καλύψει. Θεωρείτε ότι χρειάζονται διορθωτικές κινήσεις? Καταρχήν, πριν από την πρόταση είδα παιχνίδια της ομάδας. Θεωρώ για τους 5 ξένους ότι έχουν καλό βιογραφικό, καλά ατομικά στοιχεία και η δουλειά μας είναι και η δουλειά μου είναι να προσπαθήσω να παντρέψω όλα αυτά τα στοιχεία. Όσο για τη θέση 5 που λέτε, πλέον πιστεύω και στο σύγχρονο μπάσκετ ένα πεντάρι όπως είναι βαρύ, πεντάρι όπως είναι ο Τέρνερ είναι αρκετό σε μια ομάδα, γιατί πλέον έχει πάει πολύ στην αθλητικότητα, στο τρέξιμο, στο παιχνίδι πάνω κάτω. Βλέπετε οι πιο πολλές ομάδες έχουν ψηλούς που είναι στο 2-3, 2-4, 2-5 και επίπεδου Ευρωλίγκας, γιατί πλέον το μπάσκετ υπάρχει στην αθλητικότητα και χρειάζεται να έχει αθλητές. Εγώ νομίζω ότι δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα στη θέση 5. Μπορούμε να δουλέψουμε πάρα πολύ και να το καλύψουμε τη θέση μέσα από τα παιδιά που έχουμε. Δεν θέλω, νομίζω ότι είναι νωρίς ακόμα, έχουν δουλέψει 2 εβδομάδες.
Ο ΑΠΟΕΛ διαθέτει μια ομάδα Κυπρίων παικτών, η οποία είναι πάρα πολύ αξιόλογη. Και τη θεωρώ προσωπικά βαρόμετρο για τις εμφανίσεις του ΑΠΟΕΛ. Τι γνώμη έχετε σχηματίσει για αυτούς μέχρι τώρα? Ήξερα και τα δύο παιδιά, τον Δεδοκούνο και τον Ζωσόπουλο από την Ελλάδα, από το πέρασμά του στην Ελλάδα. Είναι παιδιά που έχουν ταλέντο. Ο Κούνας είναι ένα παιδί που έχει εξαιρετική δημιουργία, pick and roll, απόφαση. Ο Ζωσόπουλος είναι ένα παιδί που είναι με σούτ, αλλά βλέποντας και τον Παντούρη και τα άλλα παιδιά που έχουν ενέργεια άμυνα, θεωρώ ότι είναι σίγουρα πολύ αξιόλογοι παίκτες, ότι θα μπορούσαν να παίζουν και σε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο, γιατί έχουν τα στοιχεία. Και νομίζω το πιο σημαντικό δεν είναι οι Κύπροι και οι Αμερικανοί, να παντρέψουμε, να κάνουμε μια καλή χημεία μέσα στην ομάδα, ώστε η ομάδα να μπορέσει να αξιοποιήσει τα θετικά από τον κάθε παίκτη. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και αυτό θα πετύχουμε. Το φετινό πρωτάθλημα είναι πολύ ανταγωνιστικό από όλες τις απόψεις. Και οι 8 ομάδες του πρωταθλήματος μπορούν να κάνουν ζημιά σε οποιοδήποτε αντίπαλο, και αυτό χαρίζει μια πολύ συναρπαστική εξέλιξη στο πρωτάθλημα μέχρι τώρα. Έχετε ξεχωρίσει κάποια ομάδα πέρα φυσικά από την δική σας? Κοίταξε, θέλω να δω και τις περισσότερες ομάδες, γιατί είναι διαφορετικό να έχει δει κάποιες φορές από πούνται και άλλο να τις βλέπεις στο αγωνιστική στο παρκέ. Αυτό που λέτε, βλέπω ότι έχουν 4-5 ομάδες έχουν ξεχωρίσει, όπου θα είναι ένα γκρουπ που θα προσπαθήσει να φτάσει όσο πιο ψηλά μπορεί, και κάποιες άλλες ομάδες που μπορεί στην καλή της μέρα να σου κάνουν ζημιά. Το πιο σημαντικό νομίζω για την ομάδα μας είναι να κοιτάξουμε παιχνίδι με παιχνίδι. Δεν έχουμε να φοβηθούμε κανένα παιχνίδι, μπορούμε να πανικερίσουμε πιστεύω παντού, είτε μέσα είτε έξω, εξαρτάται από εμάς. Αν εμείς δουλεύουμε και είμαστε όπως πρέπει, έχουμε όλα τα φώτα να φτάσουμε. Ωραία. Πάμε και λίγο στο παρελθόν σας, έτσι να δούμε λίγα πράγματα. Έχετε περάσει από αρκετές ομάδες στην καριέρα σας μέχρι τώρα. Ποια είναι η στιγμή που θα σας μείνει αξέχαστη? Σίγουρα το πέρασμά μου από τον Παναθηναϊκό ήταν το πιο σημαντικό. Έχω πέρασει από αρκετές ομάδες, αλλά το Παναθηναϊκό ήταν αυτό που με έχει σημαδέψει μέχρι τώρα. Και ιδιαίτερα η σειρά που την πρώτη χρονιά μας στον Παναθηναϊκό, που φτάσαμε την Μπαρσελόνα στα προημιτελικά, που ήταν 3-2, ήταν μια σειρά πολύ δυνατή. Είχαμε 30.000 κόσμο στο τελευταίο παιχνίδι με την Μπαρσελόνα, που χάσαμε για να κάνουμε το βήμα για το Final Four. Και σίγουρα οι στιγμές αυτές σου μένουν πάντα μέσα σου, αλλά έτσι είναι το μπάσκετ. Σε εκείνη τη χρονιά είχατε συνεργαστεί με τον κύριο Αργύριο τον Πεδουλάκη, ενώ έχετε συνεργαστεί πάρα πολλά χρόνια με τον αγαπητό αυτόν προπονητή. Τι χαρακτηριστικά έχετε κρατήσει από αυτόν και πώς πιστεύετε ότι μπορείτε να τα αξιοποιήσετε? Με τον coach Πεδουλάκη το θεωρώ δάσκαλο, γιατί είμαστε 7 χρόνια μαζί και πιστεύω ότι είναι ένας από τους καλύτερους προπονητές στην Ευρώπη, και το πιστεύω απλά. Μου έχει δώσει όλα τα στοιχεία, το θέμα προσέγγιση του μπάσκετ, στο θέμα διαχείρισης μιας ομάδας. Είναι ο δάσκαλος μου, έχω πάρει όλα τα στοιχεία από τη μεθοδικότητά του και αυτά. Είναι ένας προπονητής που όλα τα έχει κάνει μέσω δουλειάς, και στον Παναθηναϊκό που πήραν μια ομάδα με 11 καινούριους παίκτες, 2 μόνο παλιούς, και η ομάδα έχει τρομερή βελτίωση μέσα στη χρονιά. Νομίζω ότι το έργο του τα δείχνει όλα, και αυτά που έχει δουλέψει και με το Περιστέρι και με τον Παναθηναϊκό και με τις άλλες ομάδες. Το έργο που έχει κάνει είναι σίγουρα αυτό που μένει πάντα και αυτό που λένε όλοι. Ωραία. Θέλω να μου πείτε και μια στιγμή που έχετε ζήσει δίπλα στον κύριο Πεδουλάκη, πέρα από τα επιτεύγματα ως ομάδα δηλαδή, αλλά σας έχει χαραχτεί στο μυαλό λόγω κάποιας αντίδρασης που ίσως να είχε ή κάτι που να είπε και σας έχει μείνει έτσι στο μυαλό? Είναι τόσες πολλές χιλιάδες οι ώρες που έχουμε περάσει μαζί, τόσα ταξίδια, τόσες ομάδες, τόσες συζητήσεις, που να πω μια στιγμή νομίζω θα μπορώ να δικήσω κάποιες άλλες. Αυτό που θέλω να πω, ότι εκτός από δάσκαλος μέσα στο γήπεδο, είναι και δάσκαλος έξω από το γήπεδο. Διαβάζει πάρα πολύ, έχει φιλοσοφία, έχει τη σκέψη του και έχει άποψη για όλα τα γεγονότα,
και σας λέω, για μένα είναι ο άνθρωπος που με κατευθύνει και μου έχει οδηγήσει εδώ που έχω. Ωραία, και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία και να σας βλέπουμε για αρκετό καιρό στα γήπεδα της Κύπρου. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.